Λοιπόν, και είπαμε στην πάνω 2 χάντρες, 1, 2 φύλλα, πέρασμα της άλλης κλωστής μέσα από τη θηλιά και σφίξιμο και η θηλιά μέσα στη χάντρα, πέρασμα της κλωστής στην από κάτω χάντρα, εκεί και 2 χάντρες, θηλιά, και πέρασμα της κλωστής στην κάτω χάντρα. Λοιπόν, τώρα το έχουμε φτάσει σε αυτό το σημείο και ετοιμαζόμαστε να το κλείσουμε. Λοιπόν, τώρα είμαστε εδώ, σε αυτό το σημείο και ετοιμαζόμαστε για το κλείσιμο. Ή για τη συνέχεια έχω μια ιδέα, θα την πούμε παρακάτω. Λοιπόν, τώρα εδώ σε αυτό το σημείο το οποίο έχουμε φτάσει και ετοιμαζόμαστε να το κλείσουμε για να το κάνουμε ίσιο και από τις δύο πλευρές. Όπως το κρατάμε λοιπόν έτσι που πλέκαμε, εδώ προσθέταμε τις 2 χάντρες σε αυτήν εδώ την κλωστή και αυτή την περνούσαμε στην αμέσως επόμενη μπίλια, χάντρα. Τώρα τι θα κάνουμε για να το κλείσουμε? Σε αυτήν, στην κάτω, σε αυτή που έχουμε περάσει μέσα στην χάντρα, θα πιάσουμε αυτή την κλωστή και θα περάσουμε 2 χάντρες, 1, 2, θα κάνουμε τη θηλιά μας κλασικά όπως πάντα, θα περάσουμε την άλλη κλωστή μέσα από τη θηλιά, τη διαδικασία μας κανονικά, σφίξιμο και πέρασμα της θηλιάς μέσα στη χάντρα και είμαστε έτοιμοι τώρα. Τώρα έχουμε φτιάξει ένα πολύ ωραίο βραχιόλι. Λοιπόν, και από εδώ και στο εξής έχουμε 2 επιλογές. Η μια επιλογή είναι να σταθεροποιήσουμε την κλωστή μας με τον ίδιο τρόπο που σταθεροποιήσαμε την κλωστή μας όταν ήταν να κάνουμε την πρόσθεση νήματος και να προσθέσουμε κουμπώματα για να κλείνει ασφαλώς το βραχιόλι μας. Και η μία άλλη δεύτερη επιλογή που έχουμε είναι να συνεχίσουμε το πλέξιμο και να φτάσουμε στο σημείο να φτιάξουμε ένα τσαντάκι σαν αυτό ή παρόμοιο με αυτό, θα δούμε. Εγώ προσωπικά θα ήθελα να το συνεχίσω, να συνεχίσω τη διαδικασία και να φτιάξουμε ένα τσαντάκι. Τι λέτε κι εσείς? Περιμένω τη δική σας γνώμη στο τι θα θέλατε να δείτε σε μηνύματα. Εάν με βλέπετε από το YouTube, το κανάλι μου στο YouTube, κάντε μία εγγραφή, κάντε ένα like. Εάν με βλέπετε από το TikTok, ακολουθήστε με, πατήστε και ένα like και μην ξεχάσετε να μου αφήσετε σχόλιο στο πώς θα θέλατε να το συνεχίσουμε. Επαναλαμβάνω ότι εγώ θα ήθελα να το κάνουμε τσαντάκι, ό,τι μας βγει τέλος πάντων. Λοιπόν, χάρηκα που τα είπαμε, ελπίζω να σας βοήθησα πολύ με τις οδηγίες, να τις βρήκατε χρήσιμες. Περιμένω, ξανά λέω, δικά σας μηνύματα και δικά σας σχόλια. Γεια σας!